Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, καθώς επίσης αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και βεβαίως και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι προσωπικά για κάποιον από εσάς. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και από εκεί και πέρα αν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εξελίξεις σε ένα θέμα που σε καίει. Για να δούμε, τι θα δούμε. Ο καθένας σας εννοείται ότι θα σκεφτεί αυτό που τον απασχολεί, έτσι. Αυτό που τον ή την απασχολεί. Πορτοκαλία σβεστίτη επιλέγετε, ροζ χαλαζία ή πράσινο φθορίτη. Ό,τι σας αρέσει, ό,τι εσείς επιθυμείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι εξελίξεις θα έχεις στο θέμα που σε απασχολεί. Λοιπόν, κάρτα βάσης έτσι, για κάποιους, για κάποιες από εσάς, φυσικά δεν μπορεί να ισχύει για όλους, ότι το θέμα που σας απασχολεί, βέβαια πρέπει να δώσω δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι οικονομική, εργασιακή και η άλλη είναι αισθηματική. Στα εργασιακά λοιπόν εδώ έχουμε μία κάρτα απώλειας. Όμως αυτό που τονίζει η κάρτα είναι ότι θα υπάρξει βοήθεια. Αν λοιπόν βρεθείτε σε μια δύσκολη κατάσταση να ζητήσετε βοήθεια. Γι' αυτό η κάρτα απεικονίζεται πάντοτε με το παράθυρο μιας εκκλησίας φωτισμένο. Για να τονίσει αυτό, τη βοήθεια που μπορείτε να λάβετε. Αρκεί να τη ζητήσετε, γιατί τα πεντάρια έχουν και έναν εγωισμό και αξιοπρέπεια και αυτά είναι πολύ ωραία και πρέπει να τα έχουμε. Όμως μέχρι ενός σημείου, έτσι, από ένα σημείο και έπειτα δεν γίνεται, πρέπει να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε για εμάς. Λοιπόν, το άλλο το κομμάτι τώρα που αφορά το αισθηματικό δεν είναι και τόσο επίσης ευχάριστο, γιατί μας μιλά ίσως για σχέσεις που δεν είναι κοινωνικά, θρησκευτικά, πολιτισμικά ή ό,τι άλλο αποδεκτές, για σχέσεις που έχουν τελειώσει, έχουν λήξει και ο ένας από τους δύο, εσείς προφανώς νιώθετε ότι σας έχει απορρίψει άλλη πλευρά, ή δηλώνει σχέσεις που ενώ είστε στη σχέση μπορεί να νιώθετε μόνος ή μόνοι. Για όσους από εσάς αφορά, έτσι θεωρώ ότι αυτά είναι που σας καίνε. Για να δούμε τώρα τι θα δούμε. Τις εξελίξεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χαίρομαι με τις κάρτες που ανοίγω. Μα πάρα πολύ, γιατί αυτό που ιδιαίτερα με στεναχωρεί είναι όταν υπάρχει, ας πούμε, οικονομική απώλεια κλπ. Έτσι, είτε απώλεια εργασίας και έχουμε εδώ υπέροχες κάρτες. Χαίρομαι
τόσο πάρα πολύ, πραγματικά. Λοιπόν, πάρα πολύ σύντομα. Εν έχετε στείλει βιογραφικά ή έχετε δώσει συνεντεύξεις, δεν ξέρω τι έχετε κάνει προς αναζήτηση εργασίας, να ξέρετε ότι πάρα πολύ σύντομα θα έχετε ενημέρωση και θα είναι και μια πάρα πολύ ευχάριστη έκπληξη για εσάς όλο αυτό. Θα ισορροπήσουν, έτσι, θα ισορροπήσει η κατάσταση, θα ισορροπήσουν τα οικονομικά σας, θα νιώσετε ήρωες και νικητές και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Εδώ, κοιτάξτε, η κυρία γυρίζει πίσω με το καλάθι της γεμάτο. Θα λάβετε, έρχεται η στιγμή που θα λάβετε και θα νιώσετε εδώ συναισθηματική πληρότητα, αυθονία, μία κάρτα χαράς. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, παιδιά. Χαίρομαι, δεν φαντάζεστε πόσο χαίρομαι. Σαν να είμαι εγώ, τόσο πολύ χαίρομαι. Και θα το πω άλλη μια φορά, μέσα από την ψυχή μου σας το εύχομαι. Να έχετε τόσο υπέροχες εξελίξεις στα επαγγελματικά σας, τόσο και πάρα πολύ σύντομα, έτσι, δεν θυμάμαι αν το είπα, άμεσα, θα είναι και θα εκπληχτείτε, θα εκπλαγείτε, συγγνώμη. Λοιπόν, τώρα, για να πάμε και στο αισθηματικό κομμάτι, εδώ η τελευταία καρτούλα που άνοιξα είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Για όσες και για όσους αυτό αφορά, εντάξει. Αν είστε στο αισθηματικό κομμάτι, δεν αλλάζω τίποτε από όσα έχω πει, απλώς συμπληρώνω ότι ανοίξαμε και αυτή την κάρτα και φυσικά εννοείται ότι έπρεπε να σας το πω, έτσι, γιατί πιθανότατα κάποιους και κάποιες αφορά και αυτό. Πάρα πολύ ωραία, χαίρομαι πραγματικά γιατί εντάξει, όταν έχω αυτή την κάρτα βάσης, είναι λίγο βάρος αυτό. Για να δούμε, έως και πολύ μπορώ να πω φυσικά. Λοιπόν, τώρα, όσοι από εσάς ασχολείστε με το εμπόριο, να ξέρετε ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά. Πραγματικά, δηλαδή, ροή χρήματος και πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα, όσον αφορά το άλλο κομμάτι, το αισθηματικό, θέλω να σας πω τα εξής. Μπορεί όντως, έτσι, να έχετε επιστροφή, να έρθει στη ζωή σας πάλι. Επιστρέψει κάποιος άνθρωπος που ήσασταν μαζί και που θέλετε κιόλας να είστε μαζί. Όμως βλέπω ότι τουλάχιστον κάποιες από εσάς στην προσπάθειά σας να είστε αρεστοί και να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο δεν είστε ακριβώς ο εαυτός σας. Αυτό είναι μια πάρα πολύ αρνητική κατάσταση. Βλέπω εδώ ότι σας οδηγεί σε ένα λαβύρινθο, γιατί βέβαια όταν δεν είμαστε ο εαυτός μας, τότε νιώθουμε, πνιγόμαστε μέσα σε οτιδήποτε είναι αυτό που δεν νιώθουμε καλά. Πώς είναι δυνατόν να νιώσουμε καλά όταν κάνουμε συμπεριφορές ή οτιδήποτε που δεν είναι δικά μας και τα κάνουμε μόνο για να γινόμαστε αρεστοί. Σε όσους αφορά αυτό το κομμάτι να το προσέξετε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Για σας έτσι, δεν έχει να κάνει με κανέναν άλλον. Μόνο για εσάς. Γιατί στο κάτω-κάτω όποιος μας αγαπάει πρέπει να μας αγαπάει όπως είμαστε για αυτό που είμαστε. Wow. Οκ. Λοιπόν, κοιτάξτε, θα το πάω και εδώ και πάλι σε δύο κατηγορίες. Έτσι, η μία είναι το επαγγελματικό κομμάτι που σας είπα είναι εξαιρετικές. Η μία κάρτα μετά την άλλη είναι υπέροχες και εδώ κάτι θεμελιώνεται, πάρα πολύ ωραία κάρτα, η οποία επιβεβαιώνει και καινούρια δουλειά και καινούρια καριέρα πιθανότατα και είναι κάρτα θεμελίωσης,
που σας καλεί να κάνετε ένα διάλειμμα, να γιορτάσετε αυτή σας την επιτυχία. Η δουλειά δεν τελειώνει, θα συνεχίσετε να εργάζεστε σκληρά, παρόλα αυτά όμως μπορείτε να πάρετε μια ανάσα, να γιορτάσετε την επιτυχία σας. Τώρα, πάμε στο αισθηματικό κομμάτι, που έχω πει εξ αρχής ανοίγοντας την κάρτα βάσης αυτήν εδώ, ότι αν αναφέρεται στα αισθηματικά δηλώνει ίσως και μη κοινωνικά, θρησκευτικά κλπ. Σχέση. Εδώ λοιπόν έχουμε το δίλημμα, τον προβληματισμό, το ηθικό δίλημμα, αλλά παρόλα αυτά εγώ βλέπω ότι θα είστε και πάλι μαζί εδώ, γιατί έχουμε ανοίξει 2 κάρτες οι οποίες δηλώνουν αυτό. Και την κάρτα της επανασύνδεσης και εδώ που έχουμε τον ακόλουθο κούπα. Τώρα, εγώ σας είπα αυτά που είχα να σας πω αναφορικά με τη σχέση. Η διαχείριση της κατάστασης σε κάθε περίπτωση ανήκει σε εσάς. Εσείς αποφασίζετε για τη ζωή σας και κάνετε ό,τι σας αρέσει, αν και εφόσον υπάρξει αυτή η επιστροφή. Θέλω να δώσω ιδιαίτερη έμφαση, εννοείται βέβαια, εξήγησα και τους λόγους, θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το να υπάρχει, το να εργάζεται ένας άνθρωπος, έτσι, όταν δεν εργάζεται πραγματικά νιώθει πάρα πολύ άσχημα και γι' αυτό χαίρομαι απεριόριστα που η εξέλιξη στα επαγγελματικό-οικονομικά σας είναι τέλεια. Είναι τέλεια. Ίσως πρέπει να ακούσετε τη συμβουλή που σας είπα, που είναι η συμβουλή της κάρτας, να το επικοινωνήσετε σε πάρα πολύ κόσμο. Ίσως ήδη το έχετε κάνει και θα έρθει πολύ σύντομα η ανταπόκριση και η επιβράβευση. Ό,τι και αν είναι, εύχομαι να είναι καλό και ευλογημένο και άμεσα να αποκατασταθεί το οικονομικό επαγγελματικό σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι εξελίξεις θα έχεις εσύ στο θέμα που σε καίει. Θέλετε κάτι να ξεκινήσετε, να το ξεκινήσετε. Απλώς εδώ η κάρτα σας λέει ότι τα βήματά σας πρέπει να είναι αργά και προσεκτικά. Έχουμε ενέργειες και ποιότητες των πεντακτίνων. Τα πεντάκτινα δεν είναι τυχαία, δεν συνδέονται τυχαία με τα οικονομικό-επαγγελματικά, τα περιουσιακά κλπ. Και όχι μόνο βέβαια και οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας. Όμως θεωρούνται πολύ θετικές κάρτες για τα οικονομικά και τα επαγγελματικά και ο λόγος είναι ότι δεν βιάζονται ποτέ. Δεν κάνουν βιαστικές κινήσεις. Φυσικά δεν μπορώ να πω ότι δεν υπάρχουν κάρτες και στα μπαστούνια που είναι καταπληκτικές για τα επαγγελματικά, έτσι. Λοιπόν, αλλά τώρα εδώ έχουμε πεντάκτηνα, οπότε ας εστιάσουμε σε αυτό. Λοιπόν, πετυχαίνουν γιατί πηγαίνουν αργά. Εδώ συγκεκριμένος, επειδή έχει και τον τίτλο του μαθητή, δηλώνει ότι χρειάζεται γνώση, δηλαδή δεν είναι αρκετό να θέλω να κάνω κάτι, να αγαπάω κάτι. Πρέπει να το μάθω κιόλας. Πρέπει να αποκτήσω όσο περισσότερες γνώσεις γίνεται. Και για να σας πω έτσι και τη δική μου γνώμη, θεωρώ ότι η γνώση δεν σταματά ποτέ. Ποτέ όμως, δηλαδή σε όλη μας τη ζωή πρέπει να εμπλουτίζουμε τις γνώσεις μας. Σε όποιο πεδίο αφορά τον καθέναν ή σε περισσότερα από ένα. Εν πάση περιπτώσει, για να επανέλθουμε εδώ, ό,τι και αν είναι αυτό λοιπόν που θέλετε να ξεκινήσετε, μπορεί να είναι σπουδές, μπορεί να είναι μία επιχείρηση, μπορεί οτιδήποτε.
Είπαμε, αργά και προσεκτικά βήματα και απαραίτητες γνώσεις. Τώρα δεν ξέρω αν κάποιοι άλλοι σκέφτεστε να επαναλάβετε ένα λάθος. Αυτό το ξέρετε εσείς και πρέπει να το προσέξετε, γιατί είναι μια κάρτα που εμφανίζεται κάποιες φορές ακριβώς για να δείξει αυτό. Ότι μία συμπεριφορά ή κάτι, εν πάση περιπτώσει, ας το πούμε λάθος εντός ή εκτός εισαγωγικών, το επαναλαμβάνετε και αρνείστε να πάρετε ένα μάθημα. Τώρα, για όποιον ισχύει, ισχύει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις εξελίξεις. Μάλιστα, αυτές είναι εξελίξεις. Λοιπόν, μάλιστα, οι κάρτες είναι πολύ αντικρουόμενες, παιδιά, πολύ όμως. Δηλαδή με ζορίζουν, μπορώ να σας πω. Τώρα, δεν ξέρω αν έχετε βιώσει έναν χωρισμό πρόσφατα και αυτό σας έχει δυσκολέψει πάρα πολύ, σας έχει επιβαρύνει, σας κάνει έτσι να νιώθετε ίσως και κάποιον ανταγωνισμό και όλο αυτό, έτσι. Σε κάθε περίπτωση αυτό που θέλω να θυμάστε είναι ότι έχετε στο άνοιγμά σας ένα υπέροχο αστέρι. Και αυτό το αστέρι είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα. Γιατί έρχεται να σας πει, ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Έχει ελπίδα. Και ελπίδα, το έχω πει αρκετές φορές, αλλά θα το ξαναπώ, ελπίδα δεν είναι πέφτω στο κρεβάτι και ελπίζω, διότι τότε πολύ απλά δεν γίνεται τίποτα. Ελπίδα είναι κρατάω μέσα μου ζωντανή τη φλόγα ή αν έχει σβήσει την ξανανάβω, για να έχω δύναμη να μπορώ να συνεχίσω παρακάτω, γιατί η ζωή αυτή είναι. Ό,τι και αν συμβαίνει, συνεχίζουμε παρακάτω. Λοιπόν, ελπίδα και πίστη. Πίστη όπου εσείς πιστεύετε ή δεν πιστεύετε, δικό σας θέμα, αλλά και στον εαυτό σας. Και αυτό το έχω πει πολλές φορές. Αν εμείς δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας, τότε ποιος θα πιστέψει σε μας? Κανένας. Μα κανένας. Ό,τι λοιπόν και αν συμβαίνει, έτσι, ό,τι και αν συμβαίνει, όσο βάρος και αν νιώθετε, όση εξάντληση και αν νιώθετε, υπερκόπωση πιθανότατα, γιατί έχω εδώ μία κάρτα που δηλώνει και την υπερκόπωση, να κρατήσετε πάντα μέσα σας τη φλόγα αναμένη. Έστω και για δευτερόλεπτα στην ημέρα σας, έτσι, και αυτό βοηθητικό είναι. Πάντως, δεν μπορώ να μην αναφέρω εδώ και μία νίκη που θα πετύχετε. Τώρα, σε ποιο τομέα θα είναι, δεν μπορώ να σας πω, γιατί επειδή είναι πάρα πολύ, είναι πολύ αντικρουόμενες οι κάρτες. Δηλαδή, από τη μία πάει να μου κάνει για επαγγελματικό, μετά μου έρχεται στο αισθηματικό, οπότε τέλος πάντων έτσι κι αλλιώς θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες, δεν θα μείνουμε εδώ. Άρα φαντάζομαι και εύχομαι και ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε να λίγο ξεμπερδέψουμε αυτό το δύσκολο κουβάρι. Εντάξει, να είστε προσεκτικές και προσεκτικοί, υπάρχει πολύ μεγάλος εκνευρισμός και θέλει προσοχή. Εδώ βλέπω ότι δυσκολεύεστε, μπορεί τελικά να αφορά τον εργασιακό σας χώρο όλη αυτή, έτσι, και πραγματικά να θέλετε να κάνετε κάτι καινούριο, να φύγετε, να ξεφύγετε από μια κατάσταση που σας δυσκολεύει πάρα πολύ, σας επιβαρύνει πάρα πολύ, μπορεί να έχετε πολύ περισσότερες ευθύνες από αυτές που να μπορείτε να φέρετε εις πέρας, μπορεί το περιβάλλον επίσης να είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Και όλο αυτό είναι κάτι φυσικά εννοείται που είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστεί ένας άνθρωπος, γιατί στον εργασιακό μας χώρο περνάμε τις περισσότερες ώρες της μέρας μας σχεδόν, έτσι. Οπότε εάν είναι, εντάξει, ιδανικές συνθήκες δεν μπορούμε να έχουμε ποτέ, αλλά εάν είναι και τόσο πολύ δύσκολες, έτσι όπως τα βλέπω εδώ,
Μπορεί να σας συμβεί κάτι, ας πούμε, στην υγεία σας, έτσι. Το υπερβολικό στρες, η υπερβολική κούραση κλπ. Πάντοτε έχουν αντίκτυπο στην υγεία μας. Και πρέπει να προστατέψετε τον εαυτό σας, να τον βάλετε τον εαυτό σας μπροστά. Δεν θεωρώ καθόλου τυχαία ότι μετά από 2 δύσκολες κάρτες, στην κυρία Λένορμαν ανοίξαμε εδώ τον ήλιο. Και πιστεύω ότι ο λόγος είναι για να έρθει να σας πει, βάλε λίγο τον εαυτό σου μπροστά. Έτσι, βάλε λίγο τον εαυτό σου, τις ανάγκες σου, οτιδήποτε είσαι εσύ, βάλ το λίγο μπροστά, έως πολύ μπροστά βέβαια, έτσι, για να ισορροπήσει λίγο όλη αυτή η δυσκολία. Μάλιστα. Εμείς γυαλού κινήσαμε γυαλού και αλλού η ζωή μας πάει, έλεγε ένα τραγούδι παλιά, και εδώ τώρα, ενώ έχουμε μπει σε πολύ βαθιά νερά αναφορικά με τα επαγγελματικά και με το βάρος και τσουπ, μας εμφανίζονται τα αισθηματικά. Οκ, τι να κάνουμε. Κάρτες είναι και θα μας στείλουν τα μηνύματα που θέλουμε. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι το επαγγελματικό, θέλω να έχω διευκρίνηση πάνω σε αυτό και θα αναφερθώ μετά και στα αισθηματικά. Υπομονή, μετριοπάθεια και συνεργασίες επίσης. Εντάξει, προφανώς δεν είναι η καλύτερη κάρτα που θα ήθελα να δούμε για τα επαγγελματικά σας, για τις επαγγελματικές εξελίξεις. Παρ' όλα αυτά είναι μια κάρτα που έχει πιο ήρεμες ενέργειες σίγουρα, δηλαδή, κατεβαίνει η ένταση, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Για να δούμε. Και εδώ είναι μια κάρτα δημιουργικότητα, σίγουρα αναφορικά με τα επαγγελματικά. Μπορεί να σας γίνει και μία πρόταση έτσι σε κάποιες από εσάς να πάτε να εργαστείτε στο εξωτερικό ή μπορεί εσείς να το ψάξετε, έτσι. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο εδώ. Οπότε με τις 2 κάρτες που άνοιξα, πιστεύω ότι με τον έναν ή τον άλλον τρόπο θα εξισορροπήσει η κατάσταση σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό και εσείς φυσικά πρέπει να βάλετε το χεράκι σας για να εξισορροπήσει η κατάσταση υπέρ σας. Λοιπόν, θα μου πείτε, η ισορροπία σημαίνει ισορροπία, δεν έχει υπέρ και κατά, συμφωνώ, αλλά και η ισορροπία να έρθει πάλι υπέρ σας θα είναι. Λοιπόν, πάμε, προκειμένου την κατάσταση που βιώνετε. Όσον αφορά κάτι για κάποιους, για κάποιες αισθηματικό, που μπορεί να είναι μία σχέση με πολλές δυσκολίες και πολλά προβλήματα, θα γίνει ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα. Και θα είστε μαζί. Ή μπορεί να είστε μαζί έτσι κι αλλιώς και να έχετε παρεξηγηθεί για κάτι, έτσι να έχουν υπάρξει ανάμεσά σας κάποια προβλήματα. Φαίνεται ότι θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση και θα είστε πάλι μαζί καλά. Αυτά. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τις εξελίξεις στο θέμα που και... Όπα, τι δίπλωσε εδώ. Wow, μάλιστα. Τι, 3 κιόλας, οκ. Στο θέμα που σε καίει εσένα, εντάξει, σίγουρα αυτό είναι ένα μήνυμα για κάποιες, για κάποιους από εσάς. Εγώ αυτή είναι την κάρτα είδα πρώτη, ψάχνοντας, που είναι ο Άσος Κούπα. Και θεωρώ βέβαια ότι κάποιοι από εσάς, τι γίνεται εδώ,
Νιώθετε ανταγωνιστικά, αφορά καθαρά ένα αισθηματικό θέμα, θέλετε να ξεχωρίσετε έτσι στην καρδιά κάποιου ή κάποιας, μπορεί να περνάτε και άγρυπνες νύχτες, έτσι να κάνετε διάφορα σενάρια μέσα στο μυαλό σας, τι θα γίνει, αν γίνει αυτό, αν γίνει εκείνο, αν γίνει το άλλο. Οκ, πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ένα μήνυμα για κάποιους από εσάς. Τι γίνεται ρε παιδιά με τα μηνύματα σήμερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ δύσκολη υπόθεση, έτσι, σας το λέω ξεκάθαρα, γιατί όταν έχω τους εραστές και τον αρχιερέα εδώ, μπορεί να μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι παντρεμένος ή εσείς να είστε παντρεμένοι. Και αυτό που εμφανίζεται διαρκώς είναι τα προβλήματα. Έτσι. 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων. Εντάξει, και οι 2 κάρτες δείχνουν ότι δεν μπορεί να έχει μία εξέλιξη αυτή η ιστορία, γιατί ο αρχιερέας όταν εμφανίζεται απαιτεί υπακοή και συμμόρφωση με τους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Και ίσως το μήνυμα να είναι ότι η απόφαση έχει ήδη πάρθει από την άλλη πλευρά, ότι θα μείνει στο γάμο του ή στο γάμο της. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, πάρα πολύ ωραία κάρτα έχουμε εδώ, καταπληκτική κάρτα. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει δώσει πολλές μάχες στη ζωή του, δεν έχει εγκαταλείψει, γιατί φυσικά εννοείται ότι δεν μπορούμε να κερδίσουμε όλες τις μάχες, αλλά τελικά καταφέρνει και κερδίζει τον πόλεμο και γίνεται ήρωας. Θα γίνετε ήρωες. Το πάρα πολύ σημαντικό εδώ που σας αφορά είναι το εξής, ότι μπορεί να αρχίσουν να σας επιφημούν έτσι, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Δηλαδή από το ότι μπορεί να κάνετε ένα πολύ σημαντικό επίτευγμα στον εργασιακό σας χώρο και όλοι να έχετε μια καταπληκτική ιδέα, έτσι, και όλοι να σας θαυμάσουν και να σας χειροκροτούν, μέχρι το να αλλάξετε μια λάμπα στο σπίτι και να σας θαυμάσουν οι άλλοι και να πούνε μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, και επειδή οι άνθρωποι είναι περίεργοι, έτσι, και δεν είναι σίγουρο ότι μένουν δίπλα μας πάντα, μόλις σβήνουν τα φώτα φεύγουν. Και γι' αυτό η κάρτα σας συμβουλεύει να μην αντλείτε την αξία σας από κανέναν άνθρωπο έξω από εσάς και από καμία κατάσταση. Εσείς μέσα σας πρέπει να νιώθετε ήρωες και νικητές για να είστε ήρωες και νικητές, γιατί είστε. Αυτά όσον αφορά το επαγγελματικό κομμάτι και γενικότερα στο αισθηματικό δείχνει πάθος, έτσι, πάθος. Για να δούμε. Πω, τι έγινε παιδιά, πόσο μεγάλη αρκάνα, 1, 2, 3, 4 κάρτες, wow, λοιπόν, έχουμε αρχιερέα πάλι εμφανίστηκε, Ταύρος, και εδώ με το άρμα έχουμε το ζώδιο του καρκίνου. Λοιπόν, πάμε να δούμε, είστε σε μια φάση ζωής που είναι λίγο περίεργα τα πράγματα, θέλετε να απομονωθείτε ή έχετε απομονωθεί. Εδώ για μένα μου κάνει προς το παρόν τουλάχιστον καθαρά επαγγελματικό, σαν να υπάρχει ένα μπλοκάρισμα, ένα κόλλημα στην εργασία σας και κάπως έτσι εκεί να δυσκολεύεστε και να ζορίζεστε και να πιέζεστε. Όμως θέλω να σας πω ότι θα σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα και μάλιστα πολύ πολύ σύντομα, και κάπως έτσι θα αλλάξουν οι ενέργειες, θα αναγνωριστεί αυτό και από το περιβάλλον σας, το εργασιακό, και θα έχετε και επιβράβευση, μπορεί να, δεν ξέρω, να πάρετε και προαγωγή. Το πάρα πολύ σημαντικό είναι να πιστεύετε ακράδαντα στις δυνάμεις σας, στις δυνατότητές σας, στις ικανότητές σας, γιατί εδώ έχουμε και τις κάρτες που μιλούν για μεγάλη επιτυχία. Εδώ έχουμε την κάρτα του θριάμβου.
Αλλά για να επιτευχθούν όλα αυτά, αφενός πρέπει να έχετε στρατιωτικές αρετές και αφετέρου, δηλαδή εννοούμε πειθαρχία, προγραμματισμό κλπ. Και αφετέρου θα πρέπει να έχετε και την πρόθεση να δημιουργήσετε. Αυτές είναι απαραίτητες προϋποθέσεις προκειμένου να έχετε όλη αυτή την επιτυχία που σας είπα. Η οποία βέβαια εντάξει είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσετε έτσι να φτάσετε εκεί και σας το εύχομαι ολόψυχα, εννοείται βέβαια. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Να προσέχετε πάρα πολύ τα ποντίκια, όποια είναι. Στον εργασιακό σας χώρο είναι, μέσα στο σπίτι σας είναι, όποια είναι πρέπει να τα προσέχετε πάρα πολύ. Κάτι είδηση, ή θα πάρετε μία είδηση, έτσι. Έχουμε και τις δύο κάρτες, πολύ εντυπωσιακό, δεν θυμάμαι αν έχει γίνει άλλη φορά. Και τις δύο κάρτες από την κυρία Λένορμαν που μιλάνε για είδηση, κάτι θα μάθετε. Λοιπόν, ή κάτι μπορεί εδώ, στη μία, έτσι, εδώ σίγουρα είναι είδηση, μπορεί να υπάρχει κάποιος μεγαλύτερος σας άνθρωπος, είτε συγγενής είτε όχι, τον οποίο μπορεί να εμπιστεύεστε, τόνιτην, και να κάνετε συζητήσεις μαζί αναφορικά, έτσι, με τις ιδέες σας, με τις δυσκολίες που πιθανότατα έτσι αντιμετωπίζετε στον εργασιακό σας χώρο και μπορεί να σας δώσει έτσι κάποιες συμβουλές. Τον εμπιστεύεστε αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, πολύ μεγάλη αρκάνα το άνοιγμά σας, οκ. Θέλω να σας πω ότι σε κάθε περίπτωση, όταν έχετε πάρα πολλές σκέψεις μέσα στο μυαλό σας, πάρα πολλά όνειρα, πάρα πολλά σχέδια, το πιο πιθανό είναι να μην πραγματοποιήσετε τίποτα από όλα αυτά. Γιατί όταν έχουμε πάρα πολλές σκέψεις μέσα στο μυαλό μας, εκεί μπορεί να μπλοκάρουμε. Καθίστε λοιπόν με υπομονή και καταγράψτε τις σκέψεις, τις επιλογές σας και επιλέξτε αυτό που είναι το πιο ρεαλιστικό σενάριο. Μην έχετε έτσι μία υπερβολική, έναν ενθουσιασμό υπερβολικό. Κρατήστε ένα λίγο πιο χαμηλό προφίλ. Εγώ θεωρώ ότι θα υπάρξει μια εξαιρετική, έτσι, ότι θα πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα και οι εξελίξεις θα είναι πολύ θετικές. Όμως πρέπει να είστε επικεντρωμένοι πάρα πολύ σε αυτό που θέλετε. Πάρα πολύ όμως. Να το παλεύετε με νύχια και με δόντια. Να ψάχνετε μέσα σας, γιατί μπορεί οι απαντήσεις να βρίσκονται μέσα σας όταν δυσκολεύεστε σε κάτι, όταν θέλετε να επιλέξετε, μέσα σας θα στρέφεστε, γιατί εκεί θα βρείτε τις απαντήσεις σας. Λοιπόν, εντάξει, επιτέλους, μετά από μεγάλη δυσκολία, η αλήθεια είναι, γιατί έχω ανοίξει και πολύ ζόρικες κάρτες, όμως έρχεται πραγματικά η εξέλιξη, θα είναι εξαιρετική, έτσι. Εξαιρετική. Βασίλισσα Κούπα 15 ο άρχοντας του πλούτου. Ναι, όντως, θα γίνετε ήρωες και νικητές, αλλά είπαμε μέσα σας πρωτίστως. Εδώ μπορεί να είναι μία παρένεση της κάρτας και να σας πει αγάπησε τον εαυτό σου. Αγάπησε τον εαυτό σου. Αποδέξου τον εαυτό σου. Νιώσε εσύ ότι είσαι αυτός ο ήρωας και ο νικητής. Και όλα τα πάντα θα αλλάξουν. Τα πάντα θα αλλάξουν. Γιατί το πώς βλέπουμε τη ζωή, πώς σκεφτόμαστε, πώς, όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά στη ζωή μας. Καθορίζουν τη ζωή μας. Αυτό που το πολύ γνωστό που λένε αν βλέπεις το ποτήρι μισοάδιο ή μισογεμάτο, δεν είναι κάτι τυχαίο. Έτσι είναι. Ένας που το βλέπει μισοάδιο πάντοτε θα είναι σε μια έτσι υποδεέστερη κατάσταση σε σχέση με τον άλλο που έχει ένα
ενθουσιασμό, μια χαρά για τη ζωή. Όχι γιατί μπορεί επί της ουσίας να αλλάξουμε κάποια σημαντικά που συμβαίνουν στη ζωή μας, αλλά γιατί μπορούμε να καλυτερεύσουμε την καθημερινότητά μας. Και αυτό είναι πολύτιμο. Λοιπόν, εδώ με τον άρχοντα του πλούτου, επιχειρήσεις, ακίνητα, προαγωγή, χρήματα, περιουσία, σπίτια, ακίνητα, οτιδήποτε, έτσι, σας περιμένουν μεγαλεία. Όσο και αν αυτή τη στιγμή μπορεί να δυσκολεύεστε, να ζορίζεστε, να σπάτε το κεφάλι σας, πιθανότατα να κατεβάσετε μια ιδέα, θα το πετύχετε. Θα το πετύχετε, στραφείτε μέσα σας και θα δείτε ότι όλα θα εξελιχθούν πολύ πολύ καλύτερα από ό,τι εσείς το πιστεύετε ή από ό,τι το περιμένετε. Δεύτερη φορά το ζώδιο του Καρκίνου εδώ, μεγάλη αρκάνα, μικρή αρκάνα, το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο του Τοξότη το έχουμε πει, του Ταύρου, το ζώδιο του Υδροχόου, αυτά, να πούμε και τα ζώδια. Λοιπόν, αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.